Γεια σας. Βλέπουμε εδώ τη συσκευή, πολύ όμορφη. Με πολύ προσεγμένο design, μικρά bezels, εξαιρετικά λεπτή. Βλέπουμε εδώ και το μενού. Διαφορετικό γενικά το UI της ZTE από τα συνηθισμένα Android UI. Βλέπουμε εδώ και κάποιες δυνατότητες που σου προσφέρει, όπως να βλέπεις σε μικρό παράθυρο το σύνολο της οθόνης σου για ευκολότερο χειρισμό. Ας δούμε λίγο και το UI των ρυθμίσεων. Όμορφο γενικά στο μάτι. Το κινητό φοράει Android Lollipop 5.02. Γενικά η συσκευή ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις του μέσου χρήστη σίγουρα. Έχει και κάποιες edge gestures, όπως γράφει εδώ στις ρυθμίσεις, που μπορείς να βάλεις συντομεύσεις για ορισμένες εφαρμογές σου σύροντας το δάχτυλό σου στις άκρες της οθόνης, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω. Γενικά μια όμορφη συσκευή με όμορφο UI, ίσως λίγο δύσχριστο για ένα χρήστη που μεταβαίνει από το stock Android σε αυτό, αλλά κατά τα άλλα ικανοποιητικό. Ας δούμε εδώ και τις επιδόσεις της συσκευής. Είναι 33.000, είναι mid-range κινητό έτσι κι αλλιώς. Δεν περιμέναμε κάτι περισσότερο. Στην κάμερα, αυτό είναι το αρνητικό της συσκευής. Αυτές οι επιπρόσθετες εφαρμογές προεγκατεστημένες. Εν πάση περιπτώσει, στην κάμερα βλέπουμε εδώ την πληθώρα επιλογών που σου δίνει η κάμερα της ZTE. Ας δούμε και το στυλ του τηλεφωνικού καταλόγου και των μηνυμάτων. Είναι ευχάριστη στο μάτι η συσκευή σίγουρα, ας μην επαναλαμβανόμαστε. Αυτά γενικά όσον αφορά τη λειτουργικότητα. Ας δούμε τώρα και ένα δείγμα από την κάμερα.